Θα παρακολουθήσουμε μαζί ένα σκληρό αλλά πραγματικό βίντεο. Πρόκειται για ένα γεγονός που συνέβη ανάμεσα σε δύο κορίτσια στην Ελλάδα πριν από μερικές ημέρες. Δεν έχει σημασία το ποιος και το πού. Ας προσέξουμε από την αρχή τη στάση του σώματος, το βλέμμα, το ύφος, την πίεση, την ένταση της φωνής. Υπάρχει απειλή και χωρίς να έχει σηκωθεί ακόμα χέρι. Και τώρα ακούγεται η φράση. Δεν το λέει για πλάκα, το εννοεί. Είναι εντολή, είναι απέτηση για ταπείνωση. Τη ζητάει να γονατίσει γιατί διαφορετικά θα την εξευτελίσει χειρότερα. Το κορίτσι θύμα αντιστέκεται, δεν θέλει να υπακούσει και τότε έρχεται το χαστούκι, γιατί μόνο έτσι θα κάμψει τη θέλησή της, μόνο έτσι θα εξαναγκαστεί να υποκύψει. Πρόκειται για μία ομή πράξη εξαναγκασμού. Το κορίτσι θύμα γονατίζει για να επιβιώσει, για να τελειώσει επιτέλους αυτό που την αναγκάζουν να ζήσει και κανείς δεν είναι δίπλα της για να τη βοηθήσει να σηκωθεί. Τι κάνουν οι υπόλοιποι? Γελούν, φωνάζουν και ενθαρρύνουν το κορίτσι θήτη να συνεχίσει. Κανείς δεν παρεμβαίνει. Η βία γίνεται θέαμα. Το κινητό καταγράφει για να υπάρχουν αποδεικτικά του εξευτελισμού, όχι για να τιμωρηθεί η υπεύθυνη. Ωστόσο και το κορίτσι θύμα έχει καταγράψει αυτήν την τραυματική εμπειρία και στο μυαλό και στο σώμα της. Πώς θα ένιωθες γονέα αν ήταν το παιδί σου αυτό που γονάτισε? Πώς θα ένιωθες γονέα αν το παιδί σου ήταν το κορίτσι θήτης? Αν η κόρη σου ήταν εκείνη που ρίχνει χαστούκια και εξαναγκάζει τους άλλους σε εξευτελιστικές πράξεις? Πώς θα ένιωθες γονέα εάν το παιδί σου συμμετείχε σε αυτή τη σκηνή ως θεατής ή ακόμα χειρότερα καταγράφοντας αυτά τα γεγονότα και γιουχάροντας? Όλα αυτά τα παιδιά και όλα τα υπόλοιπα χρειάζονται καθοδήγηση και όρια. Χρειάζονται ενήλικες που γνωρίζουν αξίες όπως η ανθρωπιά, η καλοσύνη, η ενσυναίσθηση, η συγχώρεση και οφείλουν να μεταλαμπαδεύσουν αυτές τις αξίες στα νέα παιδιά, στα παιδιά τους, στους μαθητές τους, στους φίλους των παιδιών τους. Ας είμαστε εμείς αυτοί οι ενήλικες.